Καλησπέρα, κυρία Βελέ, εκ μέρους της Καβάλης. Ακούγεται. Ακούγεται. Επιτρέψτε μου να σας ευχαριστήσω που δεχτήκατε την πρόσκληση να έρθετε και να σας καλωσορίσω στην πόλη. Θέλω το μικρόφωνο. Αυτό και όχι αυτό. Αυτό πάμε. Για πρώτη φορά αρχίζω διάλεξη στην ώρα της. Και θα ήθελα να ευχαριστήσω την Άννα για την πρόσκληση. Δεν είναι η πρώτη φορά που έρχομαι στην Καβάλη και ελπίζω να μην είναι και η τελευταία. Παρότι είναι ηλικία μου. Πρέπει να πω ότι θα αρχίσω με τον βυζαντινό τρόπο. Χαιρετίζω την Εκκλησία. Πρώτα, την πολιτεία μετά, τη δικαιοσύνη, αν κατάλαβα καλά, και βεβαίως όλους τους φίλους που ήρθαν σήμερα να με ακούσουν. Γιατί θέλω. Η κυρία Μισηριά μου ζήτησε, λέει, να μιλήσω για το Βυζάντιο και το Ισλάμ. Ούτε λίγο ούτε πολύ, σε μία ώρα, 1000 χρόνια. Θα δούμε πώς θα γίνει. Μερικές παρατηρήσεις εισαγωγικές. Και για το Ισλάμ και για το Βυζάντιο, ο ένας πολεμάει τον άλλον με τον τίτλο «Ο άπιστος ο Γιαούρ». Είναι πόλεμος μεταξύ απίστων. Σε ποιον χώρο, ποια εποχή και με ποια πρόσωπα. Τι είναι το Βυζάντιο. Το Βυζάντιο είναι ο οργανικός κληρονόμος της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, ο οποίος όχι μόνο συνεχίζει τη Ρωμαϊκή παράδοση, αλλά έχει γίνει σε μια περιοχή που ο χριστιανισμός είναι το κύριο τώρα δόγμα το θρησκευτικό. Παγκοσμιότητα ρωμαϊκή και οικουμενικότητα χριστιανική κάνουν το Βυζάντιο να είναι το minimum mundi, λένε, δηλαδή η παγκόσμια δύναμη, σχεδόν σε 3 υπήρους, Ευρώπη, Ασία και Αφρική. Και αυτό τουλάχιστον μέχρι τον 7ο αιώνα. Τι είναι το Ισλάμ. Το 622 είναι το έτος της Αιγαίας. Αρχίζει δηλαδή η μουσουλμανική, αν θέλετε, χρονολογία από το 622 στον αραβικό κόσμο. Ποιοι είναι οι Άραβες. Οι Άραβες εκείνη την εποχή είναι ένας λαός αντίθασος της πετρέας Αραβίας, τον οποίο οι χριστιανοί βυζαντινοί χρησιμοποιούν για μισθοφόρους. Μισθοφόροι οι οποίοι κάποια φορά δουλεύουν και για τον εαυτό τους. Αυτοί οι μισθοφόροι Άραβες, οι οποίοι δουλέψαν κάποτε και ως Μωαμεθανοί τώρα για τον εαυτό τους μετά από το 622, θα απασχολήσουν ως Σαρακινοί ή ως Αγαρινοί επί τουλάχιστον 4 αιώνες το Βυζάντιο. Στο τέλος του 11ου αιώνα, όταν πια το χαλιφάτο της Μπαγδάτης αρχίζει να παρακμάζει, το Βυζάντιο δεν έχει να κάνει πια με τους Άραβες, αλλά βρίσκει άλλο αντίπαλο δέος στην Ανατολή, ως Ισλαμικό και αυτό κράτος, τους Σελτζούκους Τούρκους. Οι Σελτζούκοι Τούρκοι εμφανίζονται τον 11ο αιώνα, στα τέλη του 11ου αιώνα, έχουν καταλάβει σχεδόν τους Αγίους Τόπους και εναντίον των Σελτζούκων Τούρκων γίνεται και η πρώτη σταυροφορία το 1094 με 1099 και οι σταυροφόροι καταλαμβάνουν, όπως ξέρετε, την Ιερουσαλήμ το 1099.
αυτοί οι Σελτζούκοι Τούρκοι φτάνουν στην Καπαδοκία, Λικαονία, αφού έχουν πάρει την Αρμενία και ιδρύουν το πρώτο σουλτανάτο της Ρουμ, δηλαδή της Ρωμανίας, αυτό ήταν το όνομα, όπως ξέρετε, του Βυζαντίου, το ιδρύουν το 1081 στα μικρασιατικά εδάφη της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Δεύτερος λοιπόν εχθρός του Βυζαντίου στο Ισλάμ, μετά τους Άραβες, οι Σελτζούκοι Τούρκοι. Με τους Σελτζούκους Τούρκους οι Βυζαντινοί θα ζήσουν ειρηνικά, γιατί όταν το 1204 οι Φράγκοι καταλαμβάνουν την πόλη και καταστρέφουν τα πάντα, ο Λάσκαρης και η αριστοκρατία η Κωνσταντινοπολιτική καταφεύγει στη Νίκαια και ιδρύει το κράτος, την αυτοκρατορία της Νικαίας, η οποία η Ρίστα παρόδο έχει ως κέντρο τη Σμύρνη περισσότερο και τον Νυμφαίο παρά τη Νίκαια. Δεν έχει σημασία. Εκείνο που έχει σημασία είναι ότι η αυτοκρατορία της Νικαίας από το 1204 δηλαδή, ως το 1261 που ελευθερώνουν οι Βυζαντινοί την Κωνσταντινούπολη από τους Φράγκους, ζει χέρι με χέρι κοντά στα βυζαντινά εδάφη της Μικρασίας και είναι όχι μόνο το αντίπαλο δέος, αλλά έχουν και σχέσεις, αν θέλετε, ειρηνικές και εμπορικές με το Βυζάντιο. Η διάρρηση της αυτοκρατορίας της Νικαίας μετά από την κατοχή της πόλης το 1201 από τους Βυζαντινούς, αλλά κυρίως η διάρρηση του Σουλτανάτου της Ρουμ, δηλαδή των Σελτζούκων Τούρκων, από τους Μογγόλους, οι οποίοι Μογγόλοι στα μέσα του 13ου αιώνα κατεβαίνουν από τα εδάφη τους και καταφτάνουν στην Μικρασία στα μέσα γύρω στο 1245. Διαλύουν το κράτος των Σελτζούκων και τότε όλα τα νομαδικά φύλλα, τα οποία ήταν νομάδες αγράμματοι και άξιστοι, τους οποίους οι Βυζαντινοί ονόμαζαν οδοστάτες, δηλαδή αυτοί που εμποδίζουν τις επικοινωνίες και τη συγκοινωνία, αυτά τα νομαδικά φύλλα τα οποία ζούσαν ανάμεσα στο Βυζάντιο, στην αυτοκρατορία της Νικαίας και τους Σελτζούκους, προωθούνται προς τα δυτικά, καταλαμβάνουν όλη την Μικρασία τη Βυζαντινή ήδη τον 14ο αιώνα και έχουμε να κάνουμε με το τρίτο ρεύμα, αν θέλετε, του Ισλάμ, δηλαδή με τα τουρκομανικά φύλλα. Ποιοι είναι αυτοί οι Τουρκομάνοι? Καραμάνοι, Κερμιάνοι, ή κάποτε στον Καραμαλή, ξέρετε ότι είστε από εκεί κάτω, μην το λες. Καλά, το λέω. Λοιπόν, Καραμάνοι, Κερμιάνοι, Βελτεσέ, Αηδίνου, Γιαξί, Σαρουχάνη, όλα αυτά είναι τα τουρκομανικά εμιράτα, τα οποία έχουν κατακτήσει τη Μικρασία ήδη τον 14ο αιώνα. Πρόκειται για τους άξιστους, αν θέλετε, Τούρκους του Ισλάμ, οι οποίοι μεταξύ αυτών έχουν και ποιον? Και τους Οθωμανούς. Οι Οθωμανοί είναι αυτοί οι οποίοι εγκαθίστανται στη Βυθινία, ενώ όλοι οι άλλοι, όπως λέει το Αηδίν, είναι προς τη Σμύρνη, το Κερμιάν είναι στη Φρυγία, το Καραμάν είναι κάτω στο Εικόνιο κτλ. Οι Οθωμανοί, οι οποίοι εγκαθίστανται στη Βυθινία, καταφέρνουν αυτό που καταφέρνουν, όπως ξέρετε, το 1453. Οπότε, συγκρατήστε Άραβες, Τούρκοι Σελτζούκοι, Τουρκομάνοι, μεταξύ των οποίων και οι Οθωμανοί. Αυτά είναι τα τρία μεγάλα ρεύματα, αν θέλετε, των Μωαμεθανών, με τα οποία έχει να κάνει το Βυζάντιο. Πώς φτάνουμε από την παγκοσμιότητα της Ρώμης και από την οικουμενικότητα του Βυζαντίου στο 1453. Και
Ας δούμε λίγο το γεγονότο. Στην εποχή του Ιουστινιανού, δηλαδή στα μέσα του 6ου αιώνα, όταν το Βυζάντιο έχει τη μεγαλύτερη του έκταση, όχι μόνο στην Ευρώπη, αλλά στην Ασία και στην Αφρική, τότε ένας καλόγερος, ένας φτωχός καλόγερος, ο οποίος έχει περπατήσει την περιέργειά του μέχρι τον Ινδικό ωκεανό, αυτός ο Κοσμάς Ινδικοπλεύστης, επειδή πήγε μέχρι τον Ινδικό ωκεανό, γράφει. Το Ρωμαϊκό κράτος, αυτό ήταν το όνομα του Βυζαντίου. Το Βυζάντιο δεν ονομάστηκε ποτέ Βυζάντιο. Αυτό είναι η παρένθεση. Το Βυζάντιο ονομάστηκε Βυζάντιο μόνο τον 17ο-18ο αιώνα από Γάλλους και Βέλγους ιερωμένους, οι οποίοι όταν θέλανε να ονομάσουν τα έργα της εποχής, είπανε δεν μπορούμε να τα πούμε αρχαία ελληνικά, δεν μπορούμε να τα πούμε ρωμαϊκά, γιατί αυτή είναι σχισματική, δεν είναι παπική, δεν μπορούμε να τα πούμε ούτε καν φραγκικά, γιατί οι Φράγκοι έχουν κάνει το βασίλειο της Κωνσταντινούπολης και κάποιος από τους μοναχούς εκεί λέει ας τα πούμε βυζαντινά, γιατί η Κωνσταντινούπολη έχει δημιουργηθεί στα ερείπια του αρχαίου Βυζαντίου. Λοιπόν, έρχομαι τώρα στον Κοσμά τον Ινδικοπλεύστη, είμαστε στα μέσα του 6ου αιώνα και γράφει το Ρωμαϊκό κράτος ου καταλυθήσεται, δεν θα καταλυθεί ποτέ, ως πρώτον πιστέψαν εις τον Δεσπότη Χριστόν, γιατί πρώτον πίστεψε στον Χριστό, δεν είναι τελείως αλήθεια. Οι Αρμέλιδες είχαν κάνει ήδη την πρώτη τους χριστιανική εκκλησία, αλλά δεν έχει σημασία. Ο Κοσμάς λέει ως πρώτον πιστέψαν εις τον Χριστόν και διότι πάντα τα έθνη εμπορεύονται εις το νόμισμα αυτού. Δηλαδή, στο υπέρχερο το Κωνσταντινάτο ήταν, όπως ονόμασε ένας συνάδελφός μου Αμερικάνος, ήταν το δολάριο του Μεσαίου. Αυτό γράφει ο Κοσμάς ο Ινδικοπλεύστης τον 6ο αιώνα. Ένα αιώνα ακριβώς μετά, ένας άλλος καλόγερος, ο Νεοφώτιστος, ο Ιάκωβος, γράφει από την Σκωτία, από την Φραγκιά, από την Θράκη, από τη Συρία, από την Παλαιστίνη, από την Αφρική και πέρασαν τούτον, λέει, τα όρια των Ρωμαίων, όπως δείχνουν οι στήλες των αυτοκρατών μέχρι τώρα, όλα αυτά έγιναν με θέληση του Θεού, ενώ τώρα ο Ρώμη την Ρωμανία ταπεινωθήσαν. Βλέπουμε ότι η Ρωμανία, δηλαδή το όνομα του Βυζαντίου, είτε Ρωμαϊκό κράτος είτε Ρωμανία είναι το Βυζάντιο, βλέπουμε, λέει τώρα, τη Ρωμανία ταπεινωθήσαν. Τι έγινε μέσα σε ένα αιώνα, δηλαδή από το 500 αν θέλετε, 20 τόσο, μέχρι την εποχή του Ιακώβου του Νεοφύτου, που λέει ότι η Ρωμανία ταπεινωθεί. Και το 622 οι Άραβες, ο Μωάμεθ, αρχίζει την Αιγύρα. Οι μισθοφόροι Άραβες, οι οποίοι ήταν στα σύνορα του Βυζαντίου, αρχίζουν και δουλεύουν για τον εαυτό τους και όχι πια για το Βυζάντιο. Και είναι μια εποχή όπου ο Ηράκλειος, ο αυτοκράτορας, έχει διαλύσει την Περσική Αυτοκρατορία, τους Σασανίδες, έχει φέρει από την Κτησιφόντα τον Τίμιο Σταυρό στην Ιερουσαλήμ και οι Βυζαντινοί θεωρούν ότι τώρα είναι κοσμοκράτορες και όχι μόνο όπως ήταν πριν, δεδομένου ότι ο Ηράκλειος παίρνει εκτός από τον τίτλο του αυτοκράτορα και τον τίτλο του βασιλέου. Γιατί είχε κερδίσει τους Πέρσες και είχε διαλύσει την Περσική Αυτοκρατορία. Την εποχή λοιπόν του Ηρακλείου είναι τελείως ήσυχη. Κι όμως
το 636 σε ένα παραπόταμο του Ιορδάνου, στον ποταμό Γιαρμούκο, γίνεται η πρώτη μάχη των Βυζαντινών εναντίον των Αράβων, οι οποίοι έχουν επαναστατήσει εναντίον αυτών. Στη μάχη του Γιαρμούκου, 636. Οι τότε για πρώτη φορά οι Βυζαντινοί από τους άλλους θεωρούν ότι δεν είναι τίποτα το σπουδαίο. Γιατί σε εκείνη την περιοχή επιχωριάζουν όλες οι αιρέσεις. Είναι η εποχή όπου διαπραγματεύονται οι σύνοδοι το δόγμα το χριστιανικό. Υπάρχουν εκεί μονοφυσίτες, μανιχαίοι, μαντιανοί κτλ. Όλες οι αιρέσεις είναι σε εκείνη την περιοχή και οι Βυζαντινοί θεωρούν ότι το Ισλάμ είναι μια καινούρια αίρεση. Οπότε ούτε ανακατεύονται ούτε τίποτα στην αρχή. 636 Γιαρμούκ. Ήδη το 635 οι Άραβες έχουν πάρει τη Δαμασκό. Το 641 παίρνουν την Αρμενία. Το 642 παίρνουν την Αλεξάνδρεια. Οπότε καταλαβαίνετε ότι αυτή η πρόοδος των Αράβων, η οποία γίνεται μέσα σε λίγα χρόνια, δεν σημαίνει ότι το Ισλάμ είναι μία αίρεση, αλλά είναι ένας καινούριος κίνδυνος για τους Βυζαντινούς. Το 642, όταν πέφτει πια η Αλεξάνδρεια, οι Άραβοι προωθούνται προς την Αφρική, παίρνουν την Καρχιδόνα, περνάνε σε λίγα χρόνια απέναντι στην Ευρώπη και όταν λέμε εκείνη την εποχή πρόοδο των Αράβων, δεν θεωρούμε μόνο εθνοτικά τους Άραβες, αλλά με το όνομα Άραβες καλύπτονται Σύριοι, Ιρακινοί, Βέρβεροι, όλοι οι λαοί οι οποίοι έχουν δεχτεί τώρα τον μωαμεθανισμό και προωθούνται και προς την Ευρώπη και προς την Ασία. Ήδη λοιπόν στο τέλος του 7ου αιώνα έχουμε τη μεγάλη επέκταση των Αράβων. Δημιουργούν το πρώτο τους χαλιφάτο στη Δαμασκό και είναι οι περίφημοι Ομεϊάδες. Οι Ομεϊάδες είναι οι μόνοι ανεξίθρησκοι Άραβες. Δηλαδή, όχι μόνο δεν υποχρεώνουν τους κατακτηθέντες να αφήσουν την θρησκεία τους, αλλά ξέρουμε ότι υπάρχουν ναοί χριστιανικοί, οι οποίοι λειτουργούν ως χριστιανικοί μία ώρα και ως Ισλαμικοί μία άλλη ώρα, μέσα στο ίδιο κράτος των Ομεϊδών. Αλλά γιατί να τα λέω αυτό, να πω το πιο απλό από όλα. Νόμιζα ότι ήταν η δήμαρχος. Δεν πειράζει. Λοιπόν, γιατί να λέω όμως αυτά, να πω κάτι πολύ απλό. Όλοι ξέρουμε τον Άγιο Ιωάννη τον Δαμασκηνό. Ποιος είναι ο Ιωάννης ο Δαμασκηνός? Πρωθυπουργός του κράτους των Ομεϊδών. Για να καταλάβετε ότι εκείνη την εποχή Άραβες, Ομεϊάδες και Χριστιανοί ζουν ο ένας με τον άλλο χέρι με χέρι. Αυτό την εποχή των Ομεϊδών. Και τότε ακριβώς οι Ομεϊάδες, οι οποίοι έχουν κάνει το κράτος τους και το χαλιφάτο τους, αποφασίζουν να κάνουν στόλο. Οι Άραβες δεν είχαν δει ποτέ σχεδόν θάλασσα. Δεν ήταν θαλασσινός λαός. Και ο στόλος των Αράβων δημιουργείται από τους χριστιανούς της Τρυπόλεως των Αράβων, δηλαδή της Συριακής Τρυπόλεως. Και με το στόλο αυτό οι Άραβες παίρνουν το 649 την Κύπρο, την οποία κρατάνε με ένα περίεργο τρόπο μέχρι τον 10ο αιώνα. Ποιος είναι ο περίεργος τρόπος? Ο περίεργος τρόπος είναι το περίφημο κοντομίνιου, δηλαδή Άραβες και Βυζαντινοί μοιράζονται εξίσου το φορολογικό εισόδημα της Κύπρου. Τους φόρους που πληρώνει η Κύπρος τους μοιράζονται εξίσου. Και αυτό κρατάει μέχρι τον 10ο αιώνα,
ώσπου δηλαδή ο Φωκάς να κάνει την Κύπρο πάλι τελείως βυζαντινή. Αλλά δεν είναι μόνο η Κύπρος που δέχεται τη λαιλασία και την κατάκτηση των Αράβων, είναι σχεδόν όλα τα μικρασιατικά νησιά και εκείνη την εποχή, λίγο πιο αργά, το 674 με 79, περνούν οι Άραβες τον Ελλήσποντο και εγκαθίστανται στην Κίζικο και στην Αρτάκη, δηλαδή μέσα στη θάλασσα του Μαρμαρά, και κάθε τόσο διαχυμάζουν σε αυτά τα μέρη και μετά πολιορκούν την Κωνσταντινούπολη. Πολιορκούν την Κωνσταντινούπολη συνέχεια μέχρι το 717. Το 717, στη μεγάλη πολιορκία της Κωνσταντινούπολης από τους Άραβες, συμβαίνει κάτι καινούριο. Οι Βυζαντινοί έχουν ανακαλύψει το υγρό πυρ. Το υγρό πυρ, το οποίο δεν ήταν τίποτε άλλο παρά πίσα ανακατεμένη με πετρέλαια, το οποίο εξφεδόνιζαν με τους σύφωνες οι Βυζαντινοί εναντίον των καραβιών των Αραβικών και μετά έστελναν στουπιά με πρόβα και έκαναν τα καράβια. Οπότε οι Άραβες αναγκάζονται μετά από αυτή την καταστροφή να σηκώσουν την πολιορκία το 717 από την πόλη και να φύγουν προς τη Συρία. Φτάνοντας όμως κοντά στη Θήρα, δηλαδή στο νησί που σήμερα λέμε όλοι με τον φρενδικό τρόπο Σαντορίνη, όταν φτάνουν λοιπόν μπροστά στη Θήρα, γίνεται έκρηξη του ηφαιστείου της Θήρας και σχεδόν όσα πλοία είχαν γλιτώσει από το υγρό πυρ καταστρέφονται από το ηφαίστειο της Θήρας. Έτσι ώστε οι Άραβες δεν ξανακάνουν ποτέ πια πολιορκία της πόλης, αλλά και κάτι άλλο, και δεν είδαμε ποτέ τον Εύξηνο Πόντο. Ο Εύξηνος Πόντος είναι η μόνη θάλασσα που έμεινε εκτός της αραβικής κατάκτησης. Και γι' αυτό μία ρίση, αν θέλετε, αραβική λέει ότι ο Θεός έδωσε τη θάλασσα στους Γιαούρ, δηλαδή στους χριστιανούς, ενώ έδωσε τη γη στους πιστούς, δηλαδή στους Οθωμανούς. Και πράγματι, όταν οι Οθωμανοί αρχίζουν τα μεγάλα κούρσα εναντίον των πόλεων της Μικρασίας, όταν φτάνουν μπροστά σχεδόν στη Συνόπη, ο αρχηγός τους λέει «Πάρτε ραβδιά και δίρτε τη θάλασσα, γιατί αυτή είναι η μόνη που μας εμποδίζει να πάμε πιο πέρα». Αυτά μετά το 717, η μεγάλη νίκη λοιπόν των Βυζαντινών εκείνη την εποχή. Να πω ότι το 710 ήδη από την άλλη μεριά, όταν δηλαδή οι Άραβες προχωρούν από την Αίγυπτο και προχωρούν προς το Μαγκρέπ το σημερινό, περνάνε το 710, περνάνε στην Ευρώπη. Περνάνε στην Ευρώπη και όπως ξέρετε ιδρύουν εκεί το κράτος, δεν λέω ακόμα χαλιφάτο, το κράτος της Κορδούης ή της Κόρδοβας, όπως θέλετε. Και προωθούνται όχι μόνο στην Ισπανία την Βόρεια, αλλά και στην Νότια Γαλλία. Το 732, με συγχωρείτε που λέω ημερομηνίες, αλλά έχουν τη σημασία τους. Το 732 είναι η περίφημη μάχη του Σαρλ Μαρτέλ στο Πουατιέ. Εκεί ο Μαρτέλ σταματάει τους Άραβες και έτσι έχουν το 717 έχουν σταματήσει στην Ανατολή και το 732 έχουν σταματήσει στη Δύση. Αυτή είναι η μεγαλύτερη, αν θέλετε, έκταση της αραβικής κατάκτησης. Και τώρα για να γελάσετε. Ξέρετε ίσως ότι ήμουν πρίτανης στα πανεπιστήμια. Εδώ λέτε πριτάνης τους προέδρους των πανεπιστήμιων. Δεν είναι το ίδιο πράγμα στην Γαλλία, δεν πειράζει. Λοιπόν, ως πρίτανης έπρεπε να δώσω και τα θέματα του μπακαλωρεά. Και
σε ένα από τα μπακαλωρέα έδωσα ως θέμα. Τι θέλετε βρε παιδιά, θα τις κάνετε τις φωτογραφίες. Ως πρίτανης έδωσα ως θέμα την μάχη του Πουατιέ. Δηλαδή ο Σαρλ Μαρτέλ σταματάει τους Άραβες το 732 στο Πουατιέ. Ένας από τους φοιτητές εκεί δεν ξέρει το θέμα. Και ρωτάει, όσοι ξέρετε γαλλικά θα καταλάβετε τώρα το αστείο. Ρωτάει τον φίλο του, τι έχεις? Του λέει ο φίλος του, ο Μαρτέλ σταμάτησε τους Άραβες. Από εκεί. Και αυτός γράφει, ο Μαρτέλ σταμάτησε τους Άραβες αμουατιέ. Δηλαδή μισούς. Τα μισά, τους μισούς Άραβες από εκεί. Να προχωρήσουμε λοιπόν. Έχουμε τη μεγαλύτερη επέκταση των Αράβων. Είναι ακριβώς η εποχή όπου οι Άραβες έχουν όχι μόνο εχθρικές τώρα σχέσεις με τους Βυζαντινούς, αλλά έχουν και τις πολιτισμικές σχέσεις με τους Βυζαντινούς. Και είναι η εποχή όπου το Βυζάντιο ζει την περίφημη οικονομαχία. Διατείνομαι ότι η οικονομαχία, η οποία αρχίζει, λέει, από οικονομάχους Ισάβους, δεν έχουν καμία σχέση οι αυτοκράτορες της οικονομαχίας με τους Ισάβους. Είναι μία υβριστική, αν θέλετε, ένας υβριστικός χαρακτηρισμός που δίνουν εικονόδουλοι στους οικονομάχους, γιατί δεν έχουν παρά τα κείμενα των εικονοδούλων, εφόσον οι οικονομάχοι, όπως ξέρετε, νικήθηκαν και δεν ξέρουμε τα κείμενά τους. Ξέρουμε μονάχα ότι τους βρίζανε ως σανιλόπιστους, ενώ οι άλλοι τους βρίζανε τέλος πάντων. Δεν έχει σημασία. Διατείνουμε λοιπόν ότι όλη η οικονομαχία γίνεται στα ανατολικά της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας από πληθυσμό ο οποίος έχει υποστεί την αραβική επίδραση της ανοικονίας. Γιατί όπως ξέρετε οι Άραβες δεν έχουν εικονική θρησκεία. Αυτή η επίδραση δείχνει επίσης και κάτι άλλο, ότι υπάρχουν και ανταλλαγές και σχέσεις οι οποίες είναι και φιλικές παρόλη την εχθρική, αν θέλετε, σύραξη που χαρακτηρίζει τους δύο λαούς. Ποιες είναι αυτές οι σχέσεις? Να τις πούμε από την αρχή. Ήδη επί της εποχής του Κωνσταντίνου του Πέμπτου, του Αυτοκράτορα, ο οποίος λέγεται Καβαλίνος ή Κοπρόνιμος, γιατί δήθεν ελέρωσε την Κολυμβήθρα όταν του έδινε το όνομά του. Όλα αυτά είναι ψέματα, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, στην εποχή του, είμαστε στο 770-75, στέλνουν οι Άραβες αντιπροσωπεία στην Κωνσταντινούπολη για να ζητήσει βιβλία. Οι ομιλιάδες έχουν ήδη παρακάμψει και τώρα οι Άραβες έχουν το χαλιφάτο της Βαγδάτης, είμαστε δηλαδή την εποχή των Αβασιδών. Το 770 τόσο στέλνουν να πάρουν βιβλία από την Κωνσταντινούπολη. Τους δίνουν πράγματι τον Ευκλήδη, γιατί ζητάνε μαθηματικά τη γεωμετρία του Ευκλήδη, αλλά ο Κωνσταντίνος δείχνει στον Χαμζά, ο οποίος είναι ο αντιπρόσωπος του Χαλίφη, του δείχνει το ελιξίριο ή υψί, λένε τα αραβικά κείμενα, του δείχνει το ελιξίριο, με το οποίο λέει θα κάνει από τον χαλκό άργυρο και από τον μόλιβδο χρυσό. Και έτσι αρχίζει η μεγάλη, αν θέλετε, έρευνα αλχημίας, η οποία γίνεται κυρίως από τους Άραβες, αλλά βεβαίως με τα ελιξίρια και με τα άλλα συνεχίζουν και οι Βυζαντινοί. Η πρώτη λοιπόν επαφή, αν θέλετε, γίνεται ήδη τον 8ο αιώνα, μια επαφή η οποία είναι, θέλω να πω, ειρηνική. Σε αυτόν τον 8ο αιώνα, με τους Αβασίδες ακριβώς, αρχίζει το μεγάλο μεταφραστικό κίνημα των Αράβων. Ποιο είναι αυτό το μεταφραστικό κίνημα? Οι Άραβες έχουν κατακτήσει τώρα ένα ολόκληρο, αν θέλετε, κράτος.
και ένα χαλιφάτο το οποίο φτάνει σχεδόν μέχρι την Ανδαλουσία. Έχουν να διοικήσουν κόσμο, έχουν ανάγκη να ξέρουν τα διοικητικά κείμενα. Γι' αυτό μεταφράζεται πρώτα από τους Άραβες το όργανο του Αριστοτέλη, όχι όλος ο Αριστοτέλης. Το όργανο, το οποίο ακριβώς είναι τα διοικητικά, αν θέλετε, θέματα. Αλλά η μεταφραστική αυτή κίνηση απασχολεί πρίγκιπες, χαλίφες, διοικητικούς κτλ. Έχει γίνει μια σχολή μεταφραστών στην Μπαγδάτη και περνούν όλα σχεδόν τα κείμενα, τα αρχαία, πλην όλων των λογοτεχνικών. Έχουμε μεταφράσει τον Λεβαίο, έχουμε μεταφράσει τον Γαλινού, έχουμε μεταφράσει στον Παύλο τόσο που έχουμε και κείμενα τα οποία σώζονται μόνο σε αραβική μετάφραση και δεν τα έχουμε ελληνικά. Όπως παραδείγματος χάρη τα μηχανικά του Ήρωνος και τον Εύδημο, ο οποίος είναι ένας διάλογος του Αριστοτέλη, δεν τον έχουμε ελληνικά, τον έχουμε μόνο αραβικά. Όπως επίσης έχουμε και μόνο αραβικά ένα μεγάλο μέρος από τα έργα του Φιλοπόλου. Αυτή η μεταφραστική κίνηση λοιπόν κάνει τους Άραβες να είναι τελείως εξοικειωμένοι με την αρχαία γραμματεία. Ποιος όμως μεταφράζει και πότε και γιατί? Όταν το 529 κλείνει ο Ιουστινιανός την σχολή των Αθηνών. Και γιατί την κλείνει? Γιατί λέει ήταν η ειδωλολατρική σχολή. Και ο Ιουστινιανός είναι ο τελευταίος σχεδόν αυτοκράτορας ο οποίος καταδιώκει τους ειδωλολάτρες. Κλείνει τη σχολή και τότε το όνομα λέει Έλλην, το όνομα Έλλην δεν σημαίνει παρά ειδωλολάτρες στο Βυζάντιο. Ειδωλολάτρες. Οι μισαρά των Ελλήνων πιστεύοντες, γράφει ο Ιουστινιανός στην μία νεαρά, δεν έχουν το δικαίωμα ούτε να έχουν περιουσία, ούτε να διδάσκουν, ούτε να διαθέτουν κτλ. Κλείνει λοιπόν τη σχολή του 529 και όλοι οι διδάσκοντες της σχολής των Αθηνών φεύγουν και πάνε στην Περσία. Στην Περσία τι κάνουν? Μεταφράζουν τα πρώτα αρχαία κείμενα περσικά. Και έτσι έχουμε τις πρώτες μεταφράσεις, όχι αραβικά, αλλά συριακά, ασσυριακά και περσικά. Αυτή η μαγιά, αν θέλετε, είναι αυτή η οποία κάνει τη σχολή της Βαγδάτης μετά να βρίσκει μεταφραστές. Ποιους? Οι μεταφραστές σχεδόν όλων των αρχαίων κειμένων στα αραβικά είναι χριστιανοί αραβόφωνοι. Είναι χριστιανοί αραβόφωνοι από τις περιοχές που είχαν κατακτήσει βεβαίως οι Άραβες. Η μεγάλη λοιπόν μεταφραστική αυτή κίνηση καταγράφει τη μεγάλη πρόοδο, αν θέλετε, των Αράβων. Μεταφράζονται εκτός από τα κείμενα που σας είπα, πλην των λογοτεχνικών. Δεν υπάρχει ομηρικός Όμηρος αραβικός. Δεν υπάρχει Σοφοκλής αραβικός. Ούτε Θουκυδίδης, ούτε Ξενοφόντας, ούτε Ευρυπίδης, ούτε Αριστοφάνης. Δεν υπάρχουν κείμενα λογοτεχνικά σε αραβική μετάφραση. Γιατί δεν τα είχαν ανάγκη οι Άραβες. Οι Άραβες είχαν ανάγκη ακριβώς για τη διοίκησή τους, όπως είπα, ορισμένα κείμενα τα οποία ήταν φιλοσοφικά μεν, αλλά κυρίως διοικητικής υφής και έχουμε μετά μεταφράσεις αστρολογικών κειμένων, μαθηματικών, βοτανικής, οχυρωματικής κτλ. Όλα τα μικρά, αν θέλετε, έργα. Πρέπει να πω ότι σε αυτήν την περίοδο, η οποία είναι μία περίοδος ανταλλαγών πολιτιστικών με τους Άραβες και τους Βυζαντινούς, εκεί όπου διαφαίνεται η μεγάλη συνεργασία, εκτός βέβαια από τους μεθοριακούς πολιτισμούς, όπου έχουμε τον ακριτικό κύκλο και τον διγενή ακρίτη και όχι ακρίτα. Προσέξτε το. Το ακρίτας είναι λάθος. Το μετέδωσε ο Παλαμάς
και έκτοτε το έχουμε πάρει όλοι, είναι διγενής ακρίτης. Τέλος πάντων. Λοιπόν, εκτός από τα μεθοδιακά, έχουμε τα ιατρικά κείμενα, τα οποία μεταφράζονται πολύ εύκολα, έχουμε τα ονειροκριτικά κείμενα, όπως παραδείγματος χάρη του Αχμέτ το ονειροκριτικό, το οποίο μεταξύ άλλων λέει ότι αν ονειρευτείς ποτέ θάλασσα, θα είσαι μεγάλος και τρανός. Γιατί ήταν ακριβώς η θάλασσα που ονειρευόντουσαν οι Μωαμεθανοί και την οποία δεν κατάφεραν ποτέ να κατακτήσουν τελείως. Αλλά παρόλα αυτά, παρόλο που δεν είδαν ποτέ τον πόντο, δεν έπαψαν ποτέ όμως τα κούρσα τα ναυτικά μέσα στο Αιγαίο. Γιατί το 727 οι Άραβες της Ανδαλουσίας, δηλαδή από την Ισπανία, κάνουν μια επανάσταση εκεί, κατεβαίνουν προς την Αίγυπτο. Στην Αίγυπτο έχουν φτάσει ήδη οι Φατιμίδες εκεί. Οι Φατιμίδες δεν τους θέλουν, τους διώχνουν και αυτοί που να πάνε, πάνε προς την Κρήτη και καταλαμβάνουν την Κρήτη το 827. Μένουν στην Κρήτη ως το 960. Παρόλες τις προσπάθειες των Βυζαντινών να τους διώξουν από την Κρήτη, δεν τα κατάφεραν μέχρι το 960 που παίρνει την Κρήτη ο Νικηφόρος Φωκάς. Από το 827 μέχρι το 960 η Κρήτη υπό τους Άραβες. Τι γίνεται? Χάνουν πρώτα τον χριστιανισμό τους. Εξισλαμίζεται σχεδόν η πάσα Κρήτη. Ο μεγαλύτερος πληθυσμός της Κρήτης εξισλαμίζεται. Και όταν το 960 παίρνει ξανά την Κρήτη ο Φωκάς, στέλνει τον Άγιο Νίκονα, τον Μετανοήτε, ο οποίος είναι ένας Άγιος της εποχής εκείνης από τη Λακωνία, τον στέλνει ακριβώς για να ξαναεκχριστιανίσει τους πληθυσμούς της Κρήτης. Οι Κρήτες Άραβες είναι αυτοί οι οποίοι κάνουν τα μεγαλύτερα κούρσα στο Αιγαίο. Είναι αυτοί οι οποίοι 1,5 αιώνα σχεδόν καταστρέφουν τα πάντα και η πειρατεία γίνεται το μεγάλο επάγγελμα του Αιγαίου. Ο άλλος αραβικός κόσμος, ο οποίος έχει κάνει στόλο επίσης, έχουμε τους Ομιλιάδες με την Τρίπολη. Έχουμε τους Κρητικούς Άραβες από την Κρήτη. Ο άλλος τώρα πόλος των Αράβων είναι η Ταρσός. Οι Ταρσίτες Άραβοι έχουν και αυτοί ένα μεγάλο στόλο. Τι καταφέρνουν οι Ταρσίτες Άραβοι? Το 904 παίρνουν τη Θεσσαλονίκη. Παίρνουν τη Θεσσαλονίκη και ξέρουμε ακριβώς την καταστροφή που η Θεσσαλονίκη έχει υποστεί από την περιγραφή του Καμενιάτη. Οπότε τα κούρσα, αν θέλετε, τα αραβικά είναι μεν στην θάλασσα από τους Κρήτες, του Ταρσίτες κυρίως μετά την πτώση των Ομεϊαδών και είναι στην γη από τους Αβασίδες. Δηλαδή το Βυζάντιο βρίσκεται ανάμεσα σε εχθρούς εκείνη την εποχή, οι οποίοι είναι το μεγάλο του δέος. Και ποιοι είναι αυτοί οι εχθροί? Στη μεν Ανατολή είναι οι Άραβες, είτε Ταρσίτες, είτε Κρητικοί, είτε Ομιλιάδες, ενώ στο βορρά είναι τα σλαβικά φύλλα, τα οποία κατεβαίνουν ακριβώς και ιδρύουν, όπως ξέρετε, το βουλγαρικό κράτος στο μέσα και αυτοί του 7ου αιώνα, όπως είχαν κάνει και οι Άραβες με την Δαμασκό. Οι μεγάλες αυτές όμως επιχειρήσεις των Αράβων δεν εμποδίζουν, όπως σας είπα, τις πολιτισμικές επαφές. Και οι πολιτισμικές αυτές επαφές αρχίζουν κυρίως με τις ανταλλαγές των αιχμαλώτων. Όταν οι Άραβες πιάνουν αιχμαλώ τους Βυζαντινούς, τους ρωτούν τι είσαι, τι κάνεις, τι θέλεις κτλ. Και έτσι μαθαίνουν παραδείγματος χάρη από έναν αιχμάλωτο, ο οποίος ήταν μαθητής του Λέοντας του Σοφού, ότι ο Λέων ο Σοφός είναι ο μεγάλος, αν θέλετε, μαθηματικός, ο Λέων ο μαθηματικός, και έζησε και μετά. Ο Λέων ο μαθηματικός είναι ο μεγάλος σοφός του Βυζαντίου και θα είχαν κάθε συμφέρον
να τον φέρουν στην Βαγδάτη. Στέλνει τότε ακριβώς ο Χαλίφης ένα αίτημα στον αυτοκράτορα και του ζητάει, το Θεόφωνος, και του ζητάει να κατέβει ο Λέων ο σοφός, ο Λέων ο μαθηματικός, στην Βαγδάτη. Δίνει, λέει, 20 κεντινάρια χρυσού και υπόσχεται ατελεύτητον ειρήνη. Δεν τον αφήνει ο αυτοκράτορας να φύγει τον Λέοντα τον μαθηματικό, αλλά τον κάνει μάλιστα πρίτανη του Πανεπιστημίου, το οποίο μόλις τότε έχει οργανωθεί, δηλαδή το Πανεπιστήμιο της Μαγνάβρας. Με τις ανταλλαγές λοιπόν έχουμε μια μεγάλη επαφή μεταξύ Βυζαντινών και Αράβων της Σας ζήτησα τίποτα? Ναι. Όχι, με διακόπτεται και αυτό είναι κακό. Ναι, λοιπόν, σας έλεγα ότι ο Λέων μαθηματικός γίνεται πρίτανης του Πανεπιστημίου της Μαγνάβρας, το οποίο οργανώνεται τότε, και υπάρχει ένας άλλος μαθηματικός, ο Στέφανος, ο οποίος πηγαινοέρχεται μεταξύ Αράβων και Βυζαντινών και κάνει όλες τις ανταλλαγές, αν θέλετε, βιβλίων, χειρογράφων κτλ. Πρέπει να πω ότι όταν οι Άραβες καταλαμβάνουν μια πόλη, δεν την καταστρέφουν. Αν την καταστρέφουν, λίγο. Αλλά έχουν μια διαταγή. Όταν το 838 μπαίνουν στο Αμόριο και μετά από λίγο στην Άγκυρα, ο Χαλίφης τους στέλνει διαταγή να μαζέψουν όλα τα βιβλία. Όλα τα βιβλία από το Αμόριο και από την Άγκυρα, τα βιβλία δηλαδή τα χειρόγραφα, έτσι, και να γίνουν οι μεταφράσεις. Οπότε βλέπουμε αυτή την έγνοια, αν θέλετε, των Αράβων να έχουν τα κείμενα ακριβώς, τα αρχαία κείμενα από τους Βυζαντινούς, δεν μπορεί να τα έχουν από αλλού άλλωστε, για να μπορέσουν να τα μεταφράσουν. Οπότε έχουμε τις ανταλλαγές των αιχμαλώτων, έχουμε τα αιτήματα των βιβλίων, έχουμε τα ιατροσόφια, οι γιατροί, είτε οι Άραβες, είτε οι Βυζαντινοί, οι οποίοι είναι οι γιατροί των μοναστηριών κυρίως οι Βυζαντινοί, εκεί στα μοναστήρια είναι τα μεγάλα νοσοκομεία, αυτοί έχουν τις επαφές χωρίς καμία δυσκολία. Και αυτό γίνεται χάρη στους Εβραίους γιατρούς, οι οποίοι μπορούν να περνάνε από το ένα κράτος στο άλλο χωρίς καμία δυσκολία. Ιατροσόφια λοιπόν, αστρονομικά βιβλία, φιλοσοφικά, ό,τι να είναι, περνάνε από το ένα χέρι στο άλλο. Αλλά η μεγάλη επαφή είναι και εμπορική, και πώς το ξέρουμε ότι είναι εμπορική? Γιατί στην Κωνσταντινούπολη υπάρχει το περίφημο αραβικό μητάτο. Τι είναι το μητάτο? Το μητάτο είναι ένα είδος ξενοδοχείου, αν ακούγεται η Μαρέ, είναι ξενοδοχείο, το οποίο, όχι πανδοχείο μάλλον, το οποίο υποδέχεται όλα τα προϊόντα τα οποία προέρχονται από αραβικές χώρες. Τα ελέγχει και τα διακινεί όπως να είναι και όπως πρέπει. Οπότε είναι σίγουρο ότι έχουμε συνεχείς εμπορικές σχέσεις. Έπειτα το ξέρουμε και από τα αραβικά κείμενα, τα οποία περιγράφουν τον πλούτο της Κωνσταντινούπολης κτλ. Αλλά εκεί οι σχέσεις είναι πραγματικές, συνεχείς και καθημερινές, θα έλεγα, είναι στις παραμεθόριες περιοχές. Δηλαδή μεταξύ Αράβων και Βυζαντινών, όποια και να είναι τα σύνορα. Και κυρίως μεταξύ Αράβων και Βυζαντινών, όχι μετά. Γιατί το ξέρουμε αυτό? Από έναν κύκλο, ο οποίος είναι ζωντανός μέχρι σήμερα, είναι βέβαια ο ακριτικός κύκλος. Ο ακριτικός κύκλος του Διγενή Ακρίτη, το έπος του Διγενή Ακρίτη, όλα τα ακριτικά ποίηματα, τα οποία είναι δημοτικής υφής, τα οποία προέρχονται ακριβώς από αυτόν τον κύκλο, δείχνουν όχι μόνο μία
συνεχή, αν θέλετε, επαφή, αλλά δείχνουν και το περίφημο τους μεικτούς γάμους μεταξύ Αράβων και Χριστιανών. Και αυτοί οι μεικτοί γάμοι, όπως περιγράφονται στο έπος του Διγενή Ακρίτη, μας δείχνουν ότι έχουν κοινά όργανα διασκέδασης. Το ούτι, το λαγούτο, όλα αυτά είναι τα κοινά όργανα. Έχουν κοινούς χορούς, έχουν κοινή διασκέδαση, έχουν κοινή ζωή. Κατά αυτόν τον τρόπο δημιουργείται ένα είδος παραμεθόριας κοινοτικής, αν θέλετε, υπόστασης και κοινωνίας, η οποία δεν ελέγχεται ούτε από τη Βαγδάτη ούτε από την Κωνσταντινούπολη. Και είναι ακριβώς αυτοί οι οποίοι μας διέσωσαν τα ωραία αυτά, όπως ξέρετε, ποίηματα του ακριτικού κύκλου. Αυτά με τους Άραβες. Όταν φτάνουν οι Σελτζούκοι δεν έχουν ειδικό πολιτισμό. Οι Τούρκοι δεν έχουν τον πολιτισμό των Αράβων. Όταν μιλάμε για μεγάλο Οθωμανικό πολιτισμό, πρέπει να ξέρετε ότι μιλάμε μόνο για Άραβες και δεν μιλάμε για Τούρκους. Οι Σελτζούκοι Τούρκοι καταφτάνουν το 1081 με το 1071 στη μάχη του Μαντζικέρτ. Έχουν πάρει εχμάλωτο τον Ρωμανό, τον Διογέννη, τον αυτοκράτορο του Βυζαντίου, ο Αλπαρσλάν, κατεβαίνουν μέχρι τη Μικρασία, σχεδόν την Παραλιακή, τι σχεδόν. Ο Τζαχάς ιδρύει το κράτος του στη Σμύρνη, κάνει ακριβώς χάρη στους χριστιανούς ακόμη μία φορά στόλο στη Σμύρνη και ερημώνει τα νησιά, όλα τα νησιά τα μικρασιατικά και φτάνει μάλιστα ως την Πάτμο. Οι δε Σελτζούκοι δημιουργούν στην Καπαδοκία, στη Λικαονία δηλαδή και στην Καπαδοκία, δημιουργούν το Σουλτανάτο, όπως σας είπα, της Ζωρούν, το οποίο είναι πια το σύνορο με το Βυζαντινό κράτος. Ποιο Βυζαντινό κράτος, εφόσον έχουν φτάσει μέχρι τη Σμύρνη. Τότε οι Νορμανδοί επίσης έχουν κατέβει από την Ιταλία, έχουν πάρει τα δικά τους πράγματα, τέλος πάντων, ενώ και αυτοί ήταν μισθοφόροι των Βυζαντινών, έχουν κατέβει από την Ιταλία απέναντι στην Αλβανία, ήταν τότε το Ιλυρικό, αν θέλετε, και κατεβαίνουν μέχρι την Κεφαλονιά. Όταν πηγαίνετε στην Κεφαλονιά και ακούτε ότι πήγα στο Φισκάλο, ποιο είναι το Φισκάλο? Είναι εκεί που σταμάτησε ο Ζισκάρδος, ο Νορμανδός δηλαδή, τα στρατεύματά του. Αυτοί οι Νορμανδοί έχουν φτάσει μέχρι τη Λάρισα, έχουν κατέβει σχεδόν στα πρόθυρα της πόλης και οι Σελτζούκοι έχουν πάρει όλη τη Μικρασία. Πού είναι το Βυζάντιο? Τότε ένας εξόριστος πατριάρχης της Αντιοχίας, γράφει στην πόλη εξόριστο από τους Σελτζούκους, γράφει στον Αλέξιο τον Κοντινό, το κράτος σου λέει είναι ανάμεσα στην πύλη τη Χρυσή και την πύλη του Ρωμανού. Δηλαδή δεν μένει παρά Κωνσταντινούπολη. Αλλά αυτή η πόλη καταφέρνει χάρη ακριβώς στη δυναστεία των Κομνηνών να διώξει τους Σελτζούκους πέρα από τα παράλια τα ηλιακά, εγκαθίστανται στα ηλιακά παράλια και έκτοτε έχουμε, όπως σας είπα, την διαβίωση μεταξύ Σελτζούκων και Βυζαντινών στη Μικρασία. Διαβίωση η οποία δεν είναι πολιτισμική, γιατί όπως σας είπα οι Σελτζούκοι δεν έχουν τον πολιτισμό των Αράβων, αλλά έχουν όμως ειρηνικές σχέσεις με τους Βυζαντινούς. Και πώς το ξέρω? Τώρα εδώ θα σας εκπλήξω. Όταν ο Μιχαήλ Παλαιολόγος, βρισκόμαστε τώρα στο 1250 τόσο, θέλει να πάρει το θρόνο και ξέρετε ότι ετύφλωσε το γιο του Λάσκαρη για να πάρει το θρόνο. Φοβήθηκε ότι οι Λάσκαροι θα τον καταδιώξουν και φεύγει
από τα βυζαντινά εδάφη, πηγαίνει στους Σελτζούκους και γίνεται αρχηγός στρατιωτικού μεγάλου σώματος σελτζουκικού κατά κάμβοσο καιρό. Ο Μιχαήλ ο Παλαιολόγος, ο μετέπειτα δηλαδή αυτοκράτορας του Βυζαντίου. Αλλά αυτό δεν είναι λίγο. Έχουμε λοιπόν με τους Σελτζούκους μία επαφή η οποία είναι ειρηνική, είναι μία επαφή όχι πολιτισμική, γιατί δεν έχουν μεγάλο πολιτισμό, και εξακολουθεί αυτή η ειρηνική επαφή μέχρι οι Έλληνες, μάλλον οι Βυζαντινοί, παίρνουν, όπως σας είπα, την Κωνσταντινούπολη το 1261. Και τότε ο πρωθυπουργός ο Βυζαντινός, ο οποίος λέγεται Σεναχερίμ και ο οποίος είναι αρμενικής καταγωγής, γιατί το Βυζάντιο, όπως ξέρετε, είναι αυτοκρατορία πολυεθνική. Δεν είναι αυτοκρατορία μόνο εθνική, είναι ένα σωρό λαοί, όπως όλες οι αυτοκρατορίες άλλωστε. Δεν υπάρχει αυτοκρατορία μόνο εθνική. Λοιπόν, τότε ο Σεναχερίμ, ο πρωθυπουργός των Βυζαντινών στην Νίκαια, γράφει του λοιπού ουδέν μηδείς ελπιζέτο καλόν, επί Ρωμαίοι και πάλι την πόλη πατούσι. Από εδώ και στο εξής, μην ελπίζετε τίποτα καλό, γιατί πάλι οι Βυζαντινοί πήραν την πόλη. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι, και είχε δίκιο, ότι το Βυζάντιο τώρα δεν θα ενδιαφέρεται για την Ανατολή, αλλά θα αρχίσει να ενδιαφέρεται για τη Δύση. Και τότε ακριβώς ο αετός ο Βυζαντινός γίνεται δικέφαλος. Ενώ πριν ο αυτοκρατορικός αετός είναι μονοκέφαλος. Και γιατί γίνεται δικέφαλος? Γιατί κατά τον Παλαιολόγο έπρεπε να βλέπει και την Ανατολή και την Δύση. Ήταν και τα δύο θέματα τα οποία έπρεπε να καταλάβει. Λοιπόν, αυτές είναι οι σχέσεις των Βυζαντινών λοιπόν με τους Τούρκους Σελτζούκους. Όταν πέφτει το κράτος των Σελτζούκων υπό τα πλήγματα των Μογγόλων, όπως σας είπα, και τότε οι ομάδες Τούρκοι του Κομάνι, οι οποίοι ήταν στα σύνορά του, καταφέρνουν και καταλαμβάνουν όλη τη Μικρασία, μένει μόνο ελεύθερος βυζαντινός χώρος, μία πόλη με τα περίχωρά της, η περίφημη Φιλαδέλφια. Η Φιλαδέλφια, το σημερινό Αλάσσικη. Το Αλάσσικη, η Φιλαδέλφια τότε, χάρη στον Μητροπολίτη της, στο Θεόλυμπτο, κατάφερε να αντισταθεί, αν θέλετε, στους Γκερμιά, ένα από τα τουρκομανικά φύλλα που ήταν εκεί. Και γίνεται ένα είδος εμμυράτου Βυζαντινού. Όταν ο Βαγιαζίτ γύρω στο 1390 καταφέρει ως Οθωμανός πια, έχοντας πάρει και την Ανδριανούπολη και τα λοιπά στην Ευρώπη, καταφέρει να επιβληθεί σε όλα τα εμμυράτα τα τουρκομανικά της Μικρασίας, τότε εκστρατεύει και εναντίον της Φιλαδέλφειας. Ποιος βρίσκεται στο στρατό του μαζί με τους στρατιώτες του εναντίον της Φιλαδελφίας? Δεν τα λέω στα παιδιά, είστε μεγάλοι, θα το πω σε εσάς. Ο Μανουήλ, Παλαιολόγος, ο αυτοκράτορας. Ο αυτοκράτορας του Βυζαντίου δηλαδή εκστρατεύει μαζί με τον Βαγιαζίτ για να πάρει στο όνομα του Βαγιαζίτ την τελευταία ελληνική χριστιανική πόλη της Μικρασίας. 1391. Είναι ο Μανουήλ Παλαιολόγος, ο αυτοκράτορας φιλόσοφος, από τους μεγαλύτερους διανοωμένους της εποχής, ο οποίος έχει κάνει ένα σωρό διαλόγους με Οθωμανούς και με Μουσουλμάνους γενικά, τους οποίους ξέρει και τη θρησκεία του, της θρησκεία τους ξέρει τα πάντα. Θα θυμάστε ίσως ότι ο Πάπας Βενέδικτος ο 16ος, προχτές ακόμη, έκανε στη Ρατισμπόν μία διάλεξη η οποία θεωρήθηκε εναντίον των Μωαμεθανών, των Μουσουλμάνων. Και τότε
έγιναν μεγάλες ταραχές, οι οποίες κόστησαν τη ζωή σε ένα σωρό ιερωμένους καθολικούς. Δεν έκανε τίποτα άλλο κακομοίρης ο Πάπας από το να πάρει έναν διάλογο του Μανουήλ, του Παλαιολόγου, και να πει «Ιδού ποιοι είναι οι μουσουλμάνοι, ιδού ποιοι είναι οι χριστιανοί». Αλλά τρέχει να πείσεις τώρα τους τζιχαδιστές ότι δεν ήταν ο ίδιος ο Πάπας, ότι τα λέει αυτά, ενώ ήταν ένα κείμενο του 14ου αιώνα. Αυτά για να σας πω ότι μολονότι ο Μανουήλ είναι αυτός ο οποίος πηγαίνει μαζί με τον Βαγιαζίτ εναντίον της Φιλαδέλφειας, είναι αυτός όμως ο οποίος γράφει και τους διαλόγους εναντίον των Μωαμεθανών, όχι εναντίον, περιγράφει. Εσείς είστε αυτό, εμείς είμαστε αυτό, εσείς είστε βίαιοι, εμείς δεν είμαστε κτλ. Και ο Μανουήλ Παλαιολόγος είναι αυτός ο οποίος όταν ο γιος του λέει ότι πρέπει να κάνουμε στρατό γιατί οι Οθωμανοί έχουν αρχίσει και πολιορκούν την πόλη κάθε τόσο, απαντά Ιωάννη, είναι με δύο νη. Ου χρήζομαι βασιλέως, αλλά οικονόμου. Δεν χρειαζόμαστε πια βασιλιά, αλλά μόνο οικονόμου. Καταλαβαίνετε σε τι κατάσταση έχει πέσει η αυτοκρατορία μέχρι στα τέλη ακριβώς του 14ου αιώνα. Αν δεν κατέβαινε ο Ταμερλάνης μέχρι την Άγκυρο το 1402 και αν δεν έπιανε εχμάλωτο τον Βαγιαζίτ, η πόλη θα είχε πέσει πολύ πιο πριν. Από το 1402 οι Τούρκοι είναι αναγκασμένοι να έχουν ένα σωρό ανακατατάξεις, αν θέλετε, μέσα στις γραμμές τους και έτσι η πόλη ανασένει λίγο μέχρι το 1453. Λέω να τελειώσω, λέγοντας το απλό. Όταν ο Κωνσταντίνος ο Παλαιολόγος, ο 11ος, βρίσκεται επάνω στις επάρξεις της πύλης του Ρωμανού και ζητάει δεν θα βρεθεί ένας χριστιανός να μου πάρει το κεφάλι όταν ο Μωάμεθ του ζητάει να παραδώσει την πόλη και λέει δεν είναι δική μου η πόλη και δεν μπορώ να την παραδώσω, θα πεθάνουμε όλοι και τα λοιπά για την πόλη και δεν θα βρεθεί ένας χριστιανός να μου πάρει το κεφάλι. Τι γίνεται, πεθαίνει, το σκοτώνει. Στο κελί του ο Γεννάδης, θα πιω τώρα το θέλω. Ο Γεννάδιος Σχολάριος, ο οποίος δεν είναι ακόμα πατριάρχης, είναι απλώς ένας ανθενωτικός, δηλαδή εναντίον της Ένωσης με την Ρώμη, έχει τυχοκολλήσει στο κελί του ανάθεμα εναντίον του Παλαιολόγου. Γιατί ο Παλαιολόγος είχε κάνει ενωτική λειτουργία με τον Ισίδωρο του Πιέρου την προηγούμενη Κυριακή μέσα στην Αγία Σοφιά. Είμαστε την εποχή όπου ο Νοταράς, ο μεγάλος δούκας του στόλου των Βυζαντινών, λέει προτιμώ να δώσει την πόλη καφτάνι Τούρκου παρά λατινική τριάδα. Έτσι, λοιπόν, οι ενωτικοί, οι ανθενωτικοί είναι οι ευρωπαϊστές, οι αντιευρωπαϊστές, όπως λέμε σήμερα, αλλά οπωσδήποτε είναι η εποχή όπου δεν θα ξαναρχίσω και τελειώσω. Πάντως χαιρέτησα την πολιτεία και την εκκλησία. Λοιπόν, σας έλεγα να πιω τότε κι άλλο που βρήκα. Οι ανθενωτικοί
και η Ενωτική, τα δύο μεγάλα κόμματα, τα οποία ακριβώς εκείνη την εποχή δίνουν δίκαιο στον Παλαμά που γράφει και η πόλη λέει πόρνη και περίμενε τον Μακελάρη και περίμενε τον Τούρκο να την πάρει. Εκεί είμαστε. Αλλά είναι η εποχή των Τουρκομάνων, δηλαδή των Οθωμανών Τούρκων, οι οποίοι δεν έχουν κανένα πολιτισμό. Τα μόνα πολιτιστικά, αν θέλετε, οι μόνες πολιτιστικές σχέσεις που έχουν με τους Βυζαντινούς είναι τα γαμικά συμβόλαια. Ο κατακουζινός τους φέρνει στο Πορτολάδου, έχουν ένα σωρό Βυζαντινοί παντρευτεί πριγκίπισσες και ανάποδα πάλι πριγκίπισσες Βυζαντινές που παντρεύονται μουσουλμάνους, αλλά δεν έχουμε ανταλλαγές καθόλου πολιτιστικές. Έχουμε αντίθετα ένα σωρό κείμενα τα οποία μιλάνε για βιαιότητες, αν θέλετε, εναντίον των χριστιανών. Γιατί βιαιότητες μιλάνε? Για βιασμούς γυναικών, μιλάνε για μαγαρίσματα εκκλησιών και μάλιστα ένα από τα κείμενα, το οποίο είναι ακόμα δημοσίευτο, αλλά είναι οπωσδήποτε από τα μεγάλα κείμενα, του είναι ότι πάει αυτός από την πόλη να δει τον πεθερό του, ο οποίος είναι επίσκοπος του Γάλλου, και περνώντας βλέπει μέσα σε μία χαράδα μαγαρισμένες εικόνες, εκκλησιές, δισκοπότηρα, πράγματα, θάματα, το 1326. Δηλαδή έχουμε απόβαση, αν θέλετε, των Τουρκομάνων πριν ακόμα από το 1350, που είναι ο σεισμός της Καλυπόλεως. Οι Τουρκομάνοι λοιπόν δεν έχουν καμία, αν θέλετε, πολιτιστική επαφή με τους Έλληνες, εκτός από τη μεγάλη, αν θέλετε, δύναμή τους, η οποία τους κάνει ακριβώς να παίρνουν και την πόλη. Πρέπει τώρα να πω ότι όσον αφορά τους Άραβες, οι οποίοι είναι οι μόνοι, όπως είπα, που είχαν μεγάλο μουσουλμανικό πολιτισμό. Μεγάλο μουσουλμανικό πολιτισμό. Ο Κύριλλος, δηλαδή ο αδελφός του Μεθοδίου, όταν πηγαίνει το 851 ως πρέσβης Βυζαντινός στους Άραβες, τους λέει τα πάντα, η τέχνη, η σοφία, ο λόγος, όλα έχουν καταβολή των τόπων. Ένας αραβόφωνος Εβραίος της Κόρδοβας την ίδια εποχή γράφει η λέξη φιλόσοφος και η λέξη Έλλην είναι ταυτόσιμες. Δηλαδή η φιλοσοφία, τα ελληνικά γράμματα, η γλώσσα, τα πάντα είναι για όλους σεβαστά. Μολονότι οι ίδιοι Βυζαντινοί γράφουν ότι την εποχή, λέει, της οικονομαχίας, οι αυτοκράτορες ήταν γνωσιμάχοι, δηλαδή πολεμούσαν τη γνώση και έτσι έπεσε το επίπεδο των Ελλήνων εκείνη την εποχή. Είναι αλήθεια, αλλά όλο αυτό κρατάει μέχρι την εποχή του Θεοφύλου, όπως σας είπα, όπου ανοίγει ξανά το Πανεπιστήμιο της Μαγνάβρας και μετά το Πανεπιστήμιο του Μονομάχου έχουμε τη Μεγάλη Άνθηση. Εντούτοις, λίγο στα μέσα του 11ου αιώνα, ο Μιχαήλ Ψελός γράφει. Αυτό έπρεπε να σας το διαβάσω, γιατί το κείμενο είναι αδημοσίευτο. Γράφει ότι η ημιμάθεια και η αμάθεια των Ελλήνων είναι αυτό για το οποίο μας ειρωνεύονται οι Άραβες. Οι Άραβες, οι οποίοι είναι οι μόνοι κληρονόμοι, οι πραγματικοί κληρονόμοι της αρχαίας σοφίας. Εμείς, λέει,
έχουμε γίνει τώρα γελοί με το να νομίζουμε ότι, η βροχή δεν βγαίνει από τα σύννεφα, αλλά από ένα τρυπημένο κόσκινο του Θεού. Ξενός τον 11ο αιώνα. Οπωσδήποτε. Και ο Κύριος, που λέει ότι τα πάντα οφείλονται στους Έλληνες. Και ο Ξενός, με τη μεγάλη του κριτική, οπωσδήποτε έχουν και οι δύο άδικο. Δεν είναι έτσι ακριβώς τα πράγματα. Τα πράγματα πάντως είναι ότι κάποια στιγμή οι δύο μεγάλοι πολιτισμοί εξασκούν ο ένας στον άλλο επίδραση, και το ξέρουμε και από διάφορα κείμενα. Θα σας πω μεταξύ άλλων, παραδείγματος χάρη, ένα κείμενο το οποίο είναι λίγο άγνωστο εδώ, το Καλύρα και Δαμνία, είναι δύο τσακάλια, διάλογοι δύο τσακαλιών, τα οποία δουλεύουν, λέει, αραβικό το κείμενο. Δουλεύουν στην αυλή του Λεονταριού και βρίσκουν την ευκαιρία αυτά τα δύο τσακάλια να μιλήσουν υπέρ των φτωχών. Γιατί είναι τα φτωχά ζώα, ενώ τα λεοντάρια είναι τα μεγάλα και τα πλούσια. Και αυτοί οι διάλογοι ακριβώς, οι οποίοι είναι περσικής, αν θέλετε, καταγωγής, είναι όλοι μεταφρασμένοι στα Βυζαντινά και οι Βυζαντινοί τα έχουν στα χέρια τους με πολύ μεγάλη ευχαρίστηση. Σε αυτό το κείμενο, λοιπόν, όπου τα τσακάλια μιλάνε υπέρ των φτωχών, λέγεται ότι υπάρχει και μία ρίση. Δεν την έχω δει, σας τη λέω όπως την έλεγε ο καθηγητής μου της αραβικής γλώσσας. Η ρίση είναι η εξής. Ρωτάνε κάποιον μεγάλον Άραβα πόσων ειδών ανθρώπους έχει η αραβική κοινωνία. Λέει τριών. Ποιους? Τους στρατιώτες, τους εμπόρους και τους καντίδες και τους δικαστές. Οι άλλοι του λένε, οι άλλοι, παιδί μου, δεν είχαν ούτε καιρό ούτε χρόνο να γίνουν άνθρωποι. Λοιπόν, αυτή είναι μία από τις αραβικές, αν θέλετε, ρίσεις, οι οποίες δείχνουν ακριβώς το πώς ενδιαφέρουσαν και οι Άραβες για αυτό που λέμε την κοινωνική δικαιοσύνη. Γιατί αυτό ήταν με μεγάλη ειρωνία που λεγόταν. Θα σταματήσω λέγοντας ότι σε αυτούς τους δύο μεγάλους πολιτισμούς, τον αραβικό κυρίως και τον Βυζαντινό, τον οποίο ξέρουμε, αυτούς τους δύο μεγάλους πολιτισμούς πρέπει να τους θυμίσουμε σήμερα στην Ευρώπη. Γιατί στο περίφημο Ευρωπαϊκό Μουσείο και το Βυζάντιο και οι Άραβες θεωρήθηκαν εκτός Ευρώπης. Έπρεπε η κυρία Παπαζόλου τότε να μου γράψει ένα γράμμα, λέγοντάς μου, κυρία Ρόλερ, κάνετε ό,τι μπορείτε, στο μουσείο το ευρωπαϊκό δεν έχουν βάλει το Βυζάντιο. Και για πρώτη φορά έγραψα ένα βιβλίο εγγλέζικα, The Making of Europe, το οποίο έστειλα σε όλους τους ευρωβουλευτές, σε όλους τους μεγάλους κυτρανούς της Ευρώπης, λέγοντάς τους ότι το μόνο ευρωπαϊκό κράτος είναι το Βυζάντιο. Γιατί όταν το 1922 ο Παύλος Βαλερίου, 1922, είμαστε πολύ πριν δηλαδή από τις κοινότητες, ενώσεις κτλ., γράφει μία διατριβή με τον τίτλο «Ποιος είναι Ευρωπαίος» και λέει «Ντόκερ Ευρωπαίο». Αυτός είναι ο τίτλος. Και αναφέρει, σας το λέω πολύ γρήγορα, εκεί όπου το όνομα του Αριστοτέλη, του Σοκράτη, του Αποστόλου Παύλου, του Μωυσή, του Κικέρα, του Οράτιου έχει κάποια σημασία, εκεί είναι Ευρώπη. Όποιος έχει ζήσει με τον ορθολογισμό των αρχαίων ελληνικών, με την ρωμαϊκή νομοθεσία ως νομοθεσία δικαιοσύνης και όποιος έχει ζήσει με την πνευματικότητα τη χριστιανική είναι Ευρωπαίος. Όποιος δηλαδή είχε την Αθήνα ως καταγωγή, ελληνοφωνία, όποιος είχε τη Ρώμη ως νομοθεσία και όποιος είχε τον χριστιανισμό ως θρησκεία,
εκεί είναι Ευρώπη. Ποιος πρώτος έχει και ελληνοφωνία και ρωμαϊκή νομοθεσία και χριστιανισμό? Το Βυζάντιο. Το Βυζάντιο λοιπόν, αντί να είναι απ' έξω από την Ευρώπη, είναι το μόνο και το πρώτο ευρωπαϊκό έθνος. Χάρη σε εκείνο το βιβλίο, μου λέει ο Βάιτσε και μια φορά, κυρία Αργολέα, το πετύχατε, μπήκε η Ευρώπη, μπήκε το Βυζάντιο στην Ευρώπη. Λέω, είναι καιρός τώρα να μπει η Ευρώπη στη Βυζάντιο.